Είμαστε καθοδόν για το εργοτάξιο. Ας κάνω μια ανακεφαλαίωση της διαδικασίας σήμερα. Ο καιρός είναι πολύ καλός, η υγρασία είναι στο 32% με χαμηλό αέρα και πολύ καλή θερμοκρασία, η οποία αυτή τη στιγμή είναι στους 25 βαθμούς Κελσίου. Δεν περιμένουμε παρά ελάχιστη δέσμευση ίσως κάποιων παθογόνων στοιχείων στο σκυρόδεμα. Η συντήρηση μπορεί να γίνει χωρίς πρόβλημα αφού δεν έχουμε ακραίες θερμοκρασίες, παγετό ή μεγάλης έκτασης εξάτμιση νερού λόγω θερμοκρασίας αέρα. Σήμερα σκηνοδοτούμε τα στοιχεία Δ1 και K3, τα οποία είναι εσωτερική δοκός και υποστήλωμα. Για αρχή θα πρέπει να ληφθούν 3 δοκίμια από το μείγμα για τον έλεγχο της ποιότητας του σκυροδέματος. Δεν αναμένουμε χημικές προσβολές του σκυροδέματος και θα χρησιμοποιήσουμε τυποποιημένο σκυρόδεμα κατηγορίας C337 σε συνδυασμό με χάλιβα B500C. Φτάνοντας στο εργοτάξιο, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να τηρηθεί αυστηρά είναι τα πρωτόκολλα ασφαλείας. Γάντια, σκληρά παπούτσια, γυαλιά και κράνη είναι μερικά από τα μέσα ατομικής προστασίας. Στη συνέχεια, επιβάλλεται να γίνει ένας ποιοτικός έλεγχος των υλικών. Για παράδειγμα, αν το σκυρόδεμα έρχεται κατόπιν παραγγελίας, χρειάζεται να δούμε το δελτίο αποστολής για την αναγραφόμενη ποιότητα αλλά και τα κυβικά. Το ίδιο ισχύει και για τον χάλιβα, για τον οποίο πρέπει επιπρόσθετα να δούμε αν οι διατομές που έφτασαν στο εργοτάξιο είναι οι σωστές. Η διαδικασία της σκυροδέτησης ξεκινάει με το καλούπομα των δομικών στοιχείων. Ενδεικτικά, σήμερα και προς χάρη μη σπατάλησης υλικών, θα σκυροδετήσουμε 1 μέτρο δοκού και 1 μέτρο υποστηλώματος ή κολόνας. Οι διαστάσεις των καλουπιών προκύπτουν από την μελέτη των στατικών μιας κατασκευής. Ας υποθέσουμε πως η δοκός είναι διαστάσεων 40x20 εκατοστά και το υποστήλωμα 25x25 εκατοστά. Τα υποστηλώματα είναι κάθετα δομικά στοιχεία τα οποία είναι υπεύθυνα για τη μεταφορά των φορτίων στη θεμελίωση. Είναι τα τελευταία δομικά μέρη τα οποία θέλουμε να δούμε να αστοχούν, γι' αυτό φροντίζουμε ώστε να μην αστοχούν. Τα κάθετα στοιχεία μιας κατασκευής μπορούν να περιλαμβάνουν επίσης στοιχεία και τυχεοκολόνες διαφόρων σχημάτων. Τα στοιχεία αυτά είναι οι κύριοι φορείς της δισκαμψίας μιας κατασκευής και αυτοί που παραλαμβάνουν τα σεισμικά φορτία διάτμησης στη βάση μιας κατασκευής. Η όπλησή τους μπορεί να γίνει με διάφορους συνδυασμούς τόσο στον κύριο ή διαμήκη οπλισμό όσο και στον δευτερεύον ή εγκάρσιο οπλισμό. Οι διατομές πρέπει να περνάνε έναν αριθμό δοκιμών πριν κριθούν κατάλληλες για χρήση. Η δοκή είναι στοιχεία τα οποία μεταφέρουν κατά κύριο λόγο τα φορτία των πλακών στα υποστηλώματα. Από άποψη γεωμετρίας, τα δοκάρια είναι ορθογώνια, με τη μεγαλύτερη πλευρά κάθετη στη μικρότερη και στην πλάκα για την παροχή της βέλτιστης δισκαμψίας στο μέλος. Την δισκαμψία θα τη γνωρίσουμε και στο κεφάλαιο της ανάλυσης των κατασκευών, αλλά προς το παρόν θα αναφέρω πως η δισκαμψία αναφέρεται στο πόσο δύσκολα παραμορφώνεται ένα δομικό μέλος. Από άποψη οπλισμού, συνήθως ο περισσότερος οπλισμός τοποθετείται στο κάτω μέρος της δοκού. Η ταλάντωση λόγω φορτίων και κυρίως των σεισμικών επιφέρει μεγάλη κάμψη στην κάτω μεριά της δοκού, με αποτέλεσμα αυτή να χρειάζεται τη μεγαλύτερη όπλιση. Όπως ξέρουμε, ο χάλιβας τοποθετείται για να κάνει ένα στοιχείο πιο εύκαμπτο. Είναι σημαντικότατο να ελέγχονται κάποιες κατασκευαστικές λεπτομέρειες κατά τη σκυροδέτηση. Εάν δεν χρησιμοποιείται αυτοσυμπυκνούμενο σκυρόδεμα, θα πρέπει να γίνει η χρήση μηχανικών δονητών προκειμένου να γίνει καλή κατανομή των αδρανών στο μείγμα. Χρειάζεται όμως προσοχή, καθώς εκτεταμένη χρήση του δονητή σε μια περιοχή μπορεί να οδηγήσει σε διαχωρισμό των υλικών. Ένα ακόμα παράδειγμα ελέγχου είναι η επικάλυψη που παρέχει το σκυρόδεμα στο χάλιβα. Εάν αυτή είναι μικρή, μια οποιαδήποτε αστοχία του σκυροδέματος, όπως η ενανθράκωση, θα οδηγήσει σε γρήγορη διάβρωση του χάλιβα. Τέλος, κατασκευαστικές λεπτομέρειες όπως οι αναμονές και το μήκος αγκύρωσης του χάλιβα φροντίζουν για την ορθή ανάπτυξη των τάσεων του οπλισμού αλλά και την μεταφορά των δυνάμεων ανάμεσα στα δομικά μέλη. Η συντήρηση του σκυροδέματος των δομικών μελών θα πρέπει να είναι όσο πιο μακροπερίοδη και διαρκής γίνεται.
Ο χρόνος συντήρησης είναι άμεσα συνδεδεμένος με την αντοχή του σκυροδέματος. Όπως αναφέραμε, ο σχεδιασμός αλλά και η σωστή εκτέλεση των εργασιών θα προσφέρουν μακροζωία στο σκυρόδεμα με ελάχιστες ή καθόλου αστοχίες. Η σκυροδέτηση είναι μια σοβαρή διαδικασία. Άλλωστε, τα στοιχεία που σκυροδετούνται θα κληθούν να σώσουν ζωές σε μια εκτενή καταπώνηση. Ο σχεδιασμός ενός στατικού φορέα από μηχανικό, ο συνεχής ποιοτικός έλεγχος και η τήρηση των πρωτοκόλων σκυροδέτησης μπορούν να μας προσφέρουν σιγουριά πως αυτό το οποίο κατασκευάζουμε είναι ικανό να μας προστατέψει. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου και μέχρι το επόμενο επεισόδιο είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.